Τι κάνετε, μωράκια μου? Τι κάνετε, μωράκια μου? Για να έρθω εγώ κοντά σας. Πού είναι τα μωράκια μου? Τι κάνετε, μωρέ, εσείς εδώ? Τι είπες, Περικλάκο? You don't like the peach? Why not, sweetie? Για να δω. Τι έχει, για να δω, τι είναι αυτό. Για φέρ' το εδώ να το δω. From the κουκούτσι. Δεν έχει κουκούτσι μέσα. Yes, it's from the κουκούτσι. It's red. Oh, it's good. Δοκίμασέ το να δεις. Εντάξει. Θα το φάει η μαμά. Βγάζω βίντεο τα μωράκια μας. Θες να έρθεις να τα δεις? Yes, because I want to press the video. Θες να κάνεις press το βίντεο? Yes. Δεν πας από την άλλη να σε βγάλω βίντεο μαζί με τα μωράκια. Κουκλάκια μου! Κοίτα εδώ. Το παλεύουνε τα γλυκά μου. Please, I want to press the picture. Ποιο picture, μωρέ? Ποιο picture? Oh! Περικλή, κατέβα από πάνω μου. Έλα, βρε, αγάπη μου. Please, Mama. Ναι, αλλά κάτσε να κλείσω το βίντεο. Περίμενε. Περίμενε.